κολοκυθόπιτα αλμυρί σε φόρμα. Τυχομαγειρέματα.gr. Υλικά 6-7 φύλλα κρούστας, λίγο λιωμένο βούτυρο για το άλυμα. Για τη γέμιση 1 κιλό κολοκυθάκια καθαρισμένα και κομμένα σε κυβάκια, 1 μέτριο κρεμμύδι τριμμένο στον τρίφτη, 3 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο, λίγος φρέσκος ή ξερός δυόσμος. Για την κρέμα 5 κουταλιές της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις, αν θέλετε, χρησιμοποιήστε καλαμποκάλευρο, 1 τέταρτο συσκευασίας βούτυρο, 1 λίτρο γάλα, 1 φλιτζάνι τσαγιού φέτα θρηματισμένη, 1 φλιτζάνι τσαγιού τριμμένο κεφαλοτήρι, 2 αυγά ολόκληρα, αλάτι και πιπέρι. Σε ένα τηγάνι σοτάρουμε στο ελαιόλαδο το κρεμμύδι και προσθέτουμε τα κομμένα κολοκυθάκια. Αλατοπιπερώνουμε ελαφρά και όταν ροδίσουν, αποσύρουμε από το μάτι και τα αδειάζουμε σε απορροφητικό χαρτί. Σε ένα κατσαρολάκι λιώνουμε το βούτυρο και προσθέτουμε το αλεύρι. Ανακατεύουμε με ξύλινο κουτάλι ώσπου να αρχίσει να μοσχομυρίζει το αλεύρι. Προσθέτουμε το γάλα και ανακατεύουμε με το σύρμα συνεχώς, μέχρι να πήξει η κρέμα. Απομακρύνουμε από το μάτι την κατσαρόλα και προσθέτουμε τα αυγά και στη συνέχεια τα τυριά. Βουτυρώνουμε μια φόρμα του κέικ με τρύπα. Παίρνουμε ένα-ένα φύλλο κρούστας και με ένα πινέλο τα αλείφουμε ελαφρά με το λιωμένο βούτυρο και τα τοποθετούμε το ένα πάνω στο άλλο προσπαθώντας να καλύπτουμε με προσοχή το εσωτερικό της φόρμας έτσι ώστε να περισσεύει και λίγο φύλλο έξω από τη φόρμα. Αφού απλώσουμε όλα τα φύλλα ρίχνουμε τη μισή ποσότητα από τα κολοκυθάκια και πασπαλίζουμε με το μισό δυόσμο. Ανακατεύουμε τα υπόλοιπα κολοκυθάκια με την κρέμα και τον υπόλοιπο δυόσμο. Απλώνουμε το μείγμα πάνω από τα κολοκυθάκια. Κλείνουμε την πίτα γυρνώντας τα φύλλα της ζύμης προς τα μέσα έτσι που να σκεπάζουν καλά τη γέμιση. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για μία περίπου ώρα. Καλή επιτυχία! Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Αν σου άρεσε το βίντεο άφησε ένα like ή ένα σχόλιο ή κοινοποίησε στους φίλους σου. Για περισσότερα βίντεο κάνε εγγραφή στο κανάλι μας. Μην ξεχάσεις να επισκεφτείς το ηχομαγειρέματα.gr για περισσότερες συνταγές.